Ένα από τα πολύ σημαντικά στοιχεία που έχουν οι επαγγελματίες με ισχυρό προσωπικό brand είναι ότι ξέρουν σε τι πρέπει να λένε όχι. Είναι εξίσου σημαντικό με το να ξέρεις που λες ναι, είναι η άλλη όψη του ίδιου νομίσματος και μερικές φορές είναι ακόμα πιο σημαντικό. Σε όποια φάση της επαγγελματικής μας πορείας και αν είμαστε, είναι χρήσιμο να ξέρουμε, να έχουμε μία κατεύθυνση σχετικά με τα πράγματα που μας ενδιαφέρουν, με τις δουλειές που μας ενδιαφέρουν και που φαίνεται να έχουν τις περισσότερες πιθανότητες όχι μόνο να μας δώσουν ένα προσωρινό έσοδο, αλλά να λειτουργήσουν υπέρ μας στρατηγικά και να βοηθήσουν να χτίσουμε ένα πολύ καλό προσωπικό brand, το οποίο θα συνδέουν οι άλλοι με συγκεκριμένους τομείς εξειδίκευσης και πολύ καλύτερα αποτελέσματα, ώστε να καρποθούμε την επιπλέον αξία που μπορεί να δώσει όχι μόνο σε συμβολικό αλλά και σε λειτουργικό επίπεδο μία τέτοια τοποθέτηση. Γιατί το να λέμε όχι μας βοηθάει? Μας βοηθάει πρώτα απ' όλα γιατί εστιάζουμε σε αυτό το αντικείμενο που μας ενδιαφέρει, κάνουμε περισσότερες δουλειές, έχουμε περισσότερα project, ασχολούμαστε περισσότερο με ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, στο οποίο ήδη είμαστε καλοί μάλλον, γι' αυτό μας ενδιαφέρει και γινόμαστε ακόμα καλύτεροι. Και κάθε φορά που αναλαμβάνουμε μια τέτοια δουλειά, πετυχαίνουμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Αν διασπάμε τις δυνάμεις μας και τους πόρους μας, προσπαθώντας να φέρουμε εις πέρας διαφορετικά αντικείμενα, διαφορετικές δουλειές, ακόμη και αν τα καταφέρουμε επαρκώς και οι άλλοι είναι ικανοποιημένοι σε γενικές γραμμές, οι πιθανότητες είναι ότι δεν θα έχουμε πάντα το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, το αποτέλεσμα που θα είχαμε αν εξειδικευόμασταν σε κάτι, και άρα η τοποθέτησή μας θα είναι ενός μέτριου, ενός αρκετού επαγγελματία και όχι ενός ξεχωριστού επαγγελματία που σε αυτό το κομμάτι θα πρέπει να είναι η πρώτη επιλογή των άλλων γιατί θα φέρει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Όταν αδιάκριτα λέμε ναι σε δουλειές και δεν διαλέγουμε αυτές που μας ταιριάζουν ή αυτές που πιστεύουμε ότι μπορούν να έχουν πολύ καλό αποτέλεσμα τελικό, σαμποτάρουμε λίγο την εικόνα μας σε επίπεδο αποτελεσμάτων και επιτυχίας. Υπάρχουν επαγγέλματα, για παράδειγμα η νομική επιστήμη, οι δικηγόροι, οι οποίοι αν διαλέγουν τις υποθέσεις που αναλαμβάνουν, έχουν αυτή τη στρατηγική θεώρηση για τα πράγματα και ναι, υπάρχει ένα βραχυπρόθεσμο κόστος, χάνουν κάποιους πελάτες και ενδεχομένως κάποια αμοιβή ή και κάποια εμπειρία. Αν όμως ξεκινήσουν και διαλέγουν συστηματικά, στο βαθμό που μπορούν κάθε φορά, τις υποθέσεις εκείνες που φαίνεται να τους ταιριάζουν και φαίνεται να έχουν και τις περισσότερες πιθανότητες να τις κερδίσουν, πολύ σύντομα όλη αυτή η θυσία, όλη αυτή η επένδυση που έχουν κάνει θα έρθει και θα αποδώσει, γιατί αν κερδίζω όλες τις δίκες ή τις περισσότερες δίκες, τις περισσότερες υποθέσεις από αυτές που αναλαμβάνω, πολύ σύντομα η εικόνα που φτιάχνω για τον εαυτό μου, και είναι και η πραγματικότητα, είναι ότι κερδίζω όλες τις υποθέσεις που αναλαμβάνω. Άρα η υπεραξία που έχω σε συμβολικό επίπεδο και σε πρακτικό, δεν είναι μια πλασματική εικόνα, τις υποθέσεις που αναλαμβάνω τις κερδίζω. Και είναι και αυτό χαρακτηριστικό ενός καλού επαγγελματία, γιατί δημιουργεί ασφάλεια στον άνθρωπο που θα έρθει να συνεργαστεί μαζί μας. Εάν κάποιος σου πει εγώ θα σε αναλάβω και ξέρεις ότι αν το πει αυτό οι πιθανότητες το αποτέλεσμα να είναι θετικό είναι πάρα πολλές, γιατί ξέρει τι διαλέγει, τότε αυτός ο άνθρωπος σου εμπνέει μια εμπιστοσύνη. Και αν σου πει κοίτα να δεις, εγώ δεν μπορώ να σε αναλάβω, στενάχωρο είναι, αλλά δεν χαλάει ούτε το δικό σου χρόνο ούτε το δικό του. Και άρα αυτό δημιουργεί ένα πολύ ισχυρότερο brand στην αγορά και σύντομα εξαργυρώνεται και σε περισσότερα χρήματα και σε περισσότερες υποθέσεις, από τις οποίες πάλι μπορείς να διαλέγεις αυτές που σου ταιριάζουν και αυτές που πιστεύεις ότι μπορείς να κερδίσεις, και άρα χτίζεις ακόμα καλύτερα το brand. Αν λες ναι σε όλες τις υποθέσεις, μοιραία κάποιες θα χάνεις, δεν μπορείς να τις κερδίσεις όλες αυτές τις διάλεξες, και άρα το brand ποιο θα είναι? Ενός επαγγελματία ο οποίος κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, δεν αμφιβάλλει κανείς γι' αυτό, αλλά κάποιες τις κερδίζει, κάποιες τις χάνει. Άρα η αξία που έχει σε επίπεδο επιλογής για να συνεργαστεί κάποιος είναι χαμηλότερη. Πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, ένα σημείο το οποίο θέλει προσοχή. Είναι διαφορετικό πράγμα το δεν αναλαμβάνω, λέω όχι σε δουλειές και σε project που δεν μου ταιριάζουν ή δεν ταιριάζουν σε αυτό που έχω εγώ στο μυαλό μου για την επαγγελματική μου πορεία, μακροπρόθεσμα, και είναι άλλο πράγμα δεν αναλαμβάνω προκλήσεις
και κάνω ξανά και ξανά το ίδιο πραγματάκι, για το οποίο είμαι σίγουρη ότι θα το κάνω τέλεια, χωρίς να κουραστώ, χωρίς να μάθω περισσότερα πράγματα, χωρίς να προσπαθήσω ή να διευρύνω λίγο τους ορίζοντές μου και να γίνω ακόμα καλύτερη. Δεν έχει καμία σχέση το ένα πράγμα με το άλλο, η μία στάση με την άλλη. Στη μία έχω ξεκάθαρα ένα αντικείμενο στο οποίο δραστηριοποιούμε και αρνούμε τα υπόλοιπα που δεν ταιριάζουν, αλλά λέω ναι σε προκλήσεις, αναλαμβάνω ξανά και ξανά πιο δύσκολα project. Για παράδειγμα, αν είμαι αρχιτέκτονας ή πολιτικός μηχανικός και θέλω να εξειδικευτώ στα επαγγελματικά κτίρια ή σε μια κατηγορία επαγγελματικών κτιρίων, χτίζω μόνο νοσοκομεία, αυτό είναι μια πολύ σαφής τοποθέτηση. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να χτίζω ξανά και ξανά το ίδιο νοσοκομείο. Δηλαδή, ξεκίνησα με ένα νοσοκομείο που μπορεί να έχει 100 κλίνες, δεν σταματάω εκεί. Μπορεί να χτίσω ένα νοσοκομείο, είναι πρόκληση να αναλάβω να χτίσω ένα νοσοκομείο που έχει 500 κλίνες. Ή που βρίσκεται σε διαφορετικό έδαφος, ή που έχει κάποιου άλλου είδους διαφορετικές ανάγκες, οι οποίες συνιστούν πρόκληση και θα με κάνουν καλύτερη, αλλά είναι στον τομέα που διάλεξα. Δεν αναλαμβάνω άσχετα πράγματα, είναι από εκεί που χτίζω νοσοκομεία να μου πει κάποιος χτίσε μία ξενοδοχειακή μονάδα ή χτίσε μία εκκλησία. Δεν ξέρω αν είναι τόσο άσχετα αυτά τα παραδείγματα που λέω, αν υπάρχει κάποιος μηχανικός μου το επισημαίνει, αν είναι κοντινά. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι ότι από εκεί που εξειδικεύομαι σε ένα τομέα, το να πάω και να πω ωραία, θα αναλάβω και ένα άλλο άσχετο πράγμα να χτίσω, σημαίνει ότι από την αρχή πρέπει να το μάθω. Άρα δεν θα είμαι τόσο καλή όσο θα ήμουν αν συνέχιζα στον τομέα μου και αναλάμβανα συνεχώς όλο και δυσκολότερα έργα να φέρω εις πέρας, και άρα να εξαπλωθεί και η φήμη μου και η εξειδίκευσή μου και όντως πραγματικά μετά να μπορώ σε αυτό το τομέα να αναλάβω πολύ δύσκολα έργα, τα οποία συνοδεύονται και από πολύ μεγαλύτερη φήμη και από πολύ μεγαλύτερες αμοιβές και από όλα αυτά τα στοιχεία που έχει ως θετική συνέπεια, που έχει ένα προσωπικό brand ισχυρό. Άλλο πρόκληση, άλλο δεν λέω όχι σε τίποτα και ό,τι μου προσφέρουν το αποδέχομαι.